Πώς να φτιάξετε σπιτικό κεφίρ. Οπότε βλέπετε εδώ, φαίνεται ο μύκητας, θα το ανοίξουμε. Φαίνεται σαν τυρόγαλο, βλέπετε. Ναι. Τι είναι το κεφίρ? Είναι ένας μύκητας, στον οποίο προσθέτεις γάλα και βγάζει κεφίρ. Τρέφεται από το γάλα και βγάζει κεφίρ. Το κεφίρ που αγοράζει στο σούπερ μάρκετ και όλα αυτά. Έχω βάλει αυτό το πανάκι, βοηθάει καλύτερα να παίρνει λίγο αέρα, δηλαδή να μην είναι τελείως αεροστεγός κλεισμένο. Οπότε πάμε. Το ανοίγουμε. Αν λερωθεί το πανάκι, γιατί όπως το γύρισα και εγώ πριν για να το δείξω, το αλλάζουμε. Φαίνεται λίγο μύκητας. Προσοχή στο κεφίρ. Δεν θέλει πουθενά μεταλλικά πράγματα. Ξέρω ότι είμαι σε μεταλλικό νεροχύτη, ξέρω. Πρώτο βήμα είναι να έχετε καθαρό το χώρο εργασίας, ασχέτως αν είναι για μαγειρική ή εργασίες. Οπότε, ναι, καθαρός ο χώρος εργασίας. Πάμε εδώ, είναι μεταλλικό όλο, οπότε θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Θέλει ένα πλαστικό σουρωτήρι, φαίνεται. Πλαστικό σουρωτήρι απαραίτητα, πεθαίνει από το μέταλλο, ξαναλέω μύκητας. Οπότε πλαστικό σουρωτήρι. Έχω μεγάλο πλαστικό σουρωτήρι, έτυχε. Οπότε παίρνω μεγάλο τάπερ. Παίρνω και μια πλαστική σπάτουλα. Γάντια δεν είναι απαραίτητα. Δεν είναι τοξικό, δεν παθαίνεις κάτι, απλά φόρεσα κάτι για το βίντεο, παιδιά. Αν φοράσετε γάντια, food safe γάντια, ξέρετε. Το πάμε. Αυτός είναι ο μύκητας με γάλα που το έχουμε αφήσει μία ημέρα. Και αν δείτε έχει πάρει μπρος, το έχει φτιάξει σχεδόν γιαούρτι. Αν δεν είστε το γλυκοκομικό, ζητώ συγγνώμη από τώρα. Το έβαλα όλο με τη μία γιατί χωρούσε, αν δεν χωρούσε δεν θα το έβαζα. Αν μείνει κάτι κάτω στο πάτο το καθαρίζουμε και το βγάζουμε και αυτό. Και μετά παίρνει μπρος η σπάτουλα. Πάμε. Η σπόρη κεφίρ, έτσι λέγεται ο μύκητας, δεν περνάνε από το σουρωτήρι, οπότε θα περάσει μόνο το προϊόν του κεφίρ, το κεφίρ που λέμε δηλαδή. Οπότε τα ανακατεύουμε συνέχεια. Δεν μου έχει χαλάσει κάποια στιγμή να μείνω λίγο πιο βίαιος, δηλαδή να το πιέσω. Εντάξει, δεν το πιέζω και πολύ δυνατά, αλλά δεν πεθαίνει από αυτό. Από μέταλλο είναι που πεθαίνει, από ό,τι ξέρω. Από θερμοκρασίες, όπως είδατε, το βάζω με το πανάκι σε σκιερό μέρος έξω από το ψυγείο. Αν το βάλετε ψυγείο, θα αργήσει πάρα πολύ να φτιάξει το κεφίρ. Αν δεν θέλετε να βάζετε κάθε μέρα γάλα, βάλτε το στο ψυγείο. Γιατί καταναλώνει το γάλα και παράγει το κεφίρ, οπότε ναι. Πόσο γάλα θα μου πείτε καταναλώνει? Όσο είναι γυάλα. Είναι 750 αυτό? Τόσο. 600? Δεν θυμάμαι. Οπότε, τι χρειάζεστε? Χρειάζεται πλαστικό σουρωτήρι, μια πλαστική σπάτουλα, κάτι για να το βγάζετε. Αν είναι μικρό το σουρωτήρι, μπορείτε απευθείας στην επόμενη γυάλα που θα έχει το κεφίρ, είτε στο τάπερ που θα το κρατάτε. Μια γυάλα για το ίδιο το κεφίρ. Εγώ έχω άλλη γυάλα για να κρατάω το προϊόν του κεφίρ. Μια άλλη γυάλα καθαρή, έτσι, δεν έχει σπόρους τίποτα. Ό,τι είναι εδώ μπορείς να το πιείς. Έτσι. Ωραία, το αφήνω αυτό στην άκρη. Βλέπετε, έφτιαξε το κεφίρ. Είναι λίγο πιο υγρό γιατί το είχα ψυγείο για να μην τρώει τόσο πολύ γάλα. Κάποιες μέρες που δεν είχα τόσο χρόνο να το φτιάξω και δεν είχα και τόσο γάλα. Βλέπετε ότι δεν βγάζει άλλο. Έχει μικρές σταγόνες που το πιέζω, δεν χρειάζεται να το πιέζει και πολύ. Αυτό που βγάζει. Θα το πάμε λίγο. Δεν χρειάζεται κάθε μέρα αυτό, αλλά τώρα για να το δείξω πώς είναι η σπόρη θα το πλύνω. Βάζω αυτό στην άκρη. Βάζουμε νερό. Θερμοκρασία μέτρια, δεν χρειάζεται ούτε πολύ καυτό ούτε πολύ κρύο, δεν χρειάζεται. Το γνωστό κόλπο με το κουτάλι, ξέρετε έτσι. Αν πάει σε ένα σημείο, κάνεις αυτό και πάει παντού. Αυτή είναι η σπόρη του κεφίρ, μοιάζει έτσι, έχει σποκουειδές ύφος, σχήμα, όπως θέλετε πείτε το. Αυτός είναι ο μυκητάς μας, σπόρη κεφίρ τώρα είναι συνήθως. Καθαρός. Δεν χρειάζεται να το πλένετε κάθε μέρα. Αν θέλετε το πλένετε, αν δεν θέλετε το πλένετε. Έχω την εντύπωση ότι αν δεν το πλένεις κάθε μέρα είναι πιο ενεργός, δηλαδή σου παράγει πιο πηχτό κεφίρ. Τώρα το προϊόν, η αλήθεια είναι ότι έτσι και έτσι σε κάποια σημεία βλέπετε αν το ανακατέψω
Είναι λίγο προς γιαούρτι, αλλά θέλει ψυγείο για να γίνει τελείως γιαούρτι νομίζω. Η δική του γυάλα, έτσι. Ωραία. Ναι, τη ξεπλύνουμε κι αυτή. Αν χρειάζεται πλύσιμο, την πλένουμε. Εντάξει, δεν θεωρώ ότι χρειάζεται. Χθες την έπλυνα. Ξαναλέω, ούτε το κεφίρ χρειάζεται να το πλένεις κάθε μέρα, το σπόρο. Απλά ένα ξέπλυνο μικρό θα το κάνω, τίποτα άλλο. Αν δεν σας αρέσει και θέλετε να το πλύνετε, πλύνετε το, δεν είναι κάτι. Το στίβο να μην έχει πολύ νερό. Αν έχει λίγο, δεν έγινε και τίποτα. Το βάζω προσεκτικά, δεν πρέπει να πέσει έξω γιατί είναι μεταλλικό και θα πεθάνει. Τελειώσαμε με αυτό. Αυτή είναι η σπόρη κεφίρ, αυτός είναι ο μύκητας. Όπως είναι τώρα στη γυάλα, είναι απλά σπόρη σε μια γυάλα, έτσι. Γυάλινη γυάλα. Πάμε εδώ και προσθέτουμε γάλα. Ό,τι γάλα θέλετε. Μέχρι εκεί που το θέλετε. Δηλαδή, πόσο θες να παράξεις. Εγώ θέλω 500-600 ml. Κάπου γεμάτη δηλαδή. Κάπου εδώ θα τα αφήσω. Και παίρνουμε ένα πανάκι μικροϊνών. Ό,τι να είναι ένα πανάκι θα μας κάνει οτιδήποτε. Και ένα καπάκι. Οτιδήποτε. Και χωρίς αυτό πάλι θα κάνει τη δουλειά. Και τώρα είναι γάλα με κεφίρι, έτσι. Οτιδήποτε θα κάνει τη δουλειά, απλά έτυχε να έχω αυτό. Αν δεν το βάλεις και βάλεις απλά κλείσει τη γυάλα, πάλι θα κάνει τη δουλειά, παιδιά. Απλά να πάρει αέρα είναι λίγο πιο ενεργός. Οπότε παράγει απευθείας. Μπορεί να θες να παράγει απευθείας, οπότε κάνε αντίστοιχα ό,τι θέλεις. Καθαρή γυάλα. Το προϊόν του κεφίρ. Αν θέλουμε να ανακατεύουμε τι θέλουμε και απλά το αποθηκεύουμε. Τώρα, ανάλογα τι έχετε. Έχετε πιο μικρό σουρωτήρι, το βάζετε απευθείας στη γυάλα. Γυάλα με κεφίρ, με μύκητα, γυάλα που κρατάς το προϊόν και ξέρεις, ένα σουρωτήρι και απευθείας. Δεν έχω μεγάλο, αλλά είναι το καλύτερο που βρήκα. Έχω ένα μεγάλο τάπερ, οπότε το βάζω έτσι και έτοιμο το προϊόν μας. Καθαρό κεφίρ προς κατανάλωση. Είναι πιο ωραίο να το βάλει ψυγείο θα πω εγώ, αλλά μπορεί να το δοκιμάσετε και έτσι. Πώς σας φάνηκε?